Κάθε υπόθεση αφήνει πίσω της ένα ίχνος. Κάθε όνομα κρύβει μία ιστορία και κάθε σιωπή κρύβει ερωτήματα που περιμένουν απαντήσεις. Αυτό είναι το αρχείο των σκιών. Η υπόθεση περιλαμβάνει αναφορές σε σεξουαλική κακοποίηση, βιασμό, αιχμαλωσία, κακοποίηση παιδιών, αιμομιξία και θάνατο βρέφους. Το περιεχόμενο είναι ιδιαίτερα σκληρό. Υπάρχουν εγκλήματα που είναι δύσκολο να κατανοήσει κανείς και υπάρχουν εγκλήματα που, ακόμη και όταν γνωρίζεις όλα τα γεγονότα, μοιάζουν σχεδόν αδύνατο να έχουν συμβεί. Για 24 χρόνια, σε ένα σπίτι στην αυστριακή πόλη Άμστετεν, ένας άνδρας έκρυβε ένα μυστικό που κανείς από τους ανθρώπους γύρω του δεν μπορούσε να φανταστεί. Κάτω από το σπίτι υπήρχε ένας υπόγειος χώρος. Ένας χώρος χωρίς φυσικό φως, με βαριές πόρτες και κρυφούς μηχανισμούς ασφαλείας. Εκεί, ο Γιώζεφ Φρίτζλ κρατούσε φυλακισμένη την ίδια του την κόρη, την Ελίζαμπεθ. Όταν την έκλεισε εκεί, το 1984, η Ελίζαμπεθ ήταν μόλις 18 ετών. Όταν βγήκε, 24 χρόνια αργότερα, ήταν 42. Στο διάστημα αυτό, η Ελίζαμπεθ είχε αποκτήσει 7 παιδιά. Ο πατέρας όλων ήταν ο ίδιος ο Φρίτζλ. 3 από τα παιδιά μεγάλωσαν επάνω, στην κανονική οικογενειακή κατοικία, χωρίς να γνωρίζουν την πραγματική τους καταγωγή. 3 άλλα μεγάλωσαν μαζί με τη μητέρα τους στο υπόγειο. Και ένα 7ο παιδί, ένα από τα δίδυμα που γεννήθηκαν το 1996, πέθανε λίγες ημέρες μετά τη γέννησή του. Για χρόνια, ο Φρίτζλ κατάφερε να παρουσιάζει μια διαφορετική πραγματικότητα στον έξω κόσμο, μέχρι που ένα από τα παιδιά αρρώστησε βαριά. Και τότε, το μυστικό που είχε κρατήσει κρυμμένο για σχεδόν 1/4 του αιώνα, άρχισε να καταρρέει. Ο Γιώζεφ Φρίτζλ γεννήθηκε το 1935 στο Άμστετεν της Αυστρίας. Είχε εκπαιδευτεί ως ηλεκτρολόγος μηχανικός και διέθετε τεχνικές γνώσεις που αργότερα θα αποδεικνύονταν ιδιαίτερα χρήσιμες για το μυστικό που είχε δημιουργήσει. Προς τα έξω φαινόταν ως ένας σωστός οικογενειάρχης. Το 1956 παντρεύτηκε τη Ροζ Μαρί. Εκείνη ήταν μόλις 17 ετών. Το ζευγάρι απέκτησε 7 παιδιά, 2 αγόρια και 5 κορίτσια. Ανάμεσά τους ήταν και η Ελίζαμπεθ. Όμως το παρελθόν του Φρίτζλ περιλάμβανε ήδη ένα σοβαρό περιστατικό σεξουαλικής βίας. Το 1967 καταδικάστηκε για το βιασμό μιας γυναίκας στο Λίντς. Ο ίδιος, σύμφωνα με όσα μεταφέρθηκαν αργότερα στις αρχές, είχε πει ότι ήταν γεννημένος για να βιάζει. Εξέτησε ποινή φυλάκισης και χρόνια αργότερα ο άνθρωπος αυτός θα χρησιμοποιούσε το ίδιο του το σπίτι για να δημιουργήσει μια μυστική φυλακή. Η Ελίζαμπεθ μεγάλωσε μέσα στην οικογένεια Φρίτζλ. Στα 15 της εγκατέλειψε το σχολείο και άρχισε εκπαίδευση για να γίνει σερβιτόρα. Ήθελε να αποκτήσει τη δική της ζωή. Τον Ιανουάριο του 1983, σε ηλικία 16 ετών, προσπάθησε να φύγει από το σπίτι. Μαζί με μια φίλη της κρύφτηκε στη Βιέννη. Δεν κατάφερε όμως να παραμείνει εκεί. Η αστυνομία την εντόπισε μέσα σε περίπου 3 εβδομάδες και την επέστρεψε στους γονείς της. Η Ελίζαμπεθ συνέχισε την εκπαίδευσή της. Το καλοκαίρι του 1984 την ολοκλήρωσε και βρήκε δουλειά στην κοντινή πόλη του Λίντς. Φαινόταν πως επιτέλους είχε την ευκαιρία να φύγει από το σπίτι και να ξεκινήσει μια ανεξάρτητη ζωή. Δεν πρόλαβε. Τον Αύγουστο του 1984 η Ελίζαμπεθ ήταν 18 ετών. Ο πατέρας της την οδήγησε στο υπόγειο με κάποια δικαιολογία. Εκεί όμως την περίμενε κάτι που είχε σχεδιάσει εδώ και καιρό. Ο Φρίτζλ την παγίδευσε μέσα στο χώρο και δεν της επέτρεψε να φύγει. Η Ελίζαμπεθ αργότερα θα περιέγραφε ότι ο πατέρας της τη βίαζε επανελειμμένα. Σύμφωνα με την κατάθεσή της, η σεξουαλική κακοποίηση συνέβαινε έως και 3 φορές την εβδομάδα.
Όταν προσπαθούσε να αντισταθεί, ο Φρίτζλ απειλούσε ότι θα τιμωρούσε εκείνη ή τα παιδιά της. Αργότερα, μάλιστα, αναφέρθηκε στην Ελίζαμπεθ ως τη δεύτερη σύζυγό του. Όμως η κακοποίηση δεν ήταν το μόνο μέσο ελέγχου. Ο Φρίτζλ της έλεγε ότι αν εκείνη ή τα παιδιά προσπαθούσαν να αποδράσουν, θα μπορούσε να τους σκοτώσει. Τους απειλούσε ακόμη ότι θα τους άφηνε να πεθάνουν μέσα στο υπόγειο. Ο φόβος ήταν μέρος της φυλακής. Για να κρύψει την πραγματικότητα, ο Φρίτζλ δημιούργησε μία ιστορία. Η Ελίζαμπεθ, υποστήριξε, είχε εγκαταλείψει την οικογένεια. Η εκδοχή που παρουσίασε ήταν ότι είχε φύγει και είχε ενταχθεί σε θρησκευτική αίρεση. Για να κάνει την ιστορία πιο πιστική, ανάγκασε την κόρη του να γράψει επιστολές. Έτσι, οι άνθρωποι γύρω τους πίστεψαν ότι η Ελίζαμπεθ είχε επιλέξει να εξαφανιστεί. Η μητέρα της, Ρόσμαρι, πίστεψε την ιστορία. Κανείς δεν έψαχνε μια εξαφανισμένη γυναίκα μέσα στο υπόγειο του ίδιου της του σπιτιού. Και αυτό ήταν ακριβώς που χρειαζόταν ο Φρίτζλ. Το υπόγειο δεν ήταν ένας απλός χώρος αποθήκευσης. Ο Φρίτζλ είχε κατασκευάσει ένα ολόκληρο κρυφό συγκρότημα κάτω από το σπίτι. Η αρχική έκταση του χώρου ήταν περίπου 11 τετραγωνικά μέτρα, σύμφωνα με την εισαγγελέα. Αργότερα είχε επεκταθεί σε περισσότερους χώρους. Υπήρχαν δωμάτια και στενοί διάδρομοι. Η πρόσβαση ήταν εξαιρετικά δύσκολη. Σε ένα σημείο, σύμφωνα με την περιγραφή της εισαγγελέως στη δίκη, έπρεπε κανείς να μπει ακόμη και σκυφτός ή στα γόνατα. Ο χώρος ήταν σκοτεινός, υγρός και γεμάτος μούχλα. Η εισαγγελέας Κριστιάνε Μπουρκχάιζερ είχε επισκεφθεί το υπόγειο 2 φορές. Περιέγραψε την ατμόσφαιρα ως νοσηρή. Η υγρασία ήταν τόσο έντονη, όπως είπε, ώστε την ένιωθες πάνω σου μέσα σε λίγα λεπτά. Οι αρχές έδειξαν αργότερα στους ενόρκους αντικείμενα που είχαν πάρει από το υπόγειο. Τα είχαν τοποθετήσει σε ένα κουτί παπουτσιών. Όταν οι ένορκοι άνοιξαν το κουτί, ορισμένοι αντέδρασαν ακόμη και στη μυρωδιά. Η Ελίζαμπεθ δεν είχε ζεστό νερό. Δεν μπορούσε να πλύνει κανονικά τα ρούχα της. Δεν υπήρχε φακός, δεν υπήρχαν κεριά και το ηλεκτρικό ρεύμα συχνά κοβόταν για ημέρες. Αυτό σήμαινε ότι ο Φρίτζλ έλεγχε ακόμη και το φως. Εκείνος αποφάσιζε πότε θα υπάρχει ηλεκτρισμός. Εκείνος αποφάσιζε πότε θα εμφανιστεί. Και εκείνος αποφάσιζε πότε θα φύγει. Η εισαγγελέας είπε στη δίκη κάτι που αποτυπώνει ίσως καλύτερα από οτιδήποτε άλλο τη ζωή της Ελίζαμπεθ. Το χειρότερο, είπε, δεν ήταν μόνο το σκοτάδι. Ήταν η αβεβαιότητα. Πότε θα επιστρέψει. Πότε θα ανάψει το ρεύμα. Πότε θα φύγει ξανά. Ο Φρίτζλ είχε δημιουργήσει έναν κόσμο στον οποίο εκείνος ήταν ο μοναδικός άνθρωπος που μπορούσε να αποφασίσει τι θα συμβεί. Ένα από τα πρακτικά προβλήματα που αντιμετώπιζε ο Φρίτζλ ήταν πώς θα προμήθευε την οικογένεια που έκρυβε. Και εδώ η καθημερινή του ζωή τον βοήθησε. Ο Φρίτζλ διέθετε γη έξω από το Άμστετν. Έτσι είχε μια δικαιολογία για να ταξιδεύει μακριά από το σπίτι. Αυτό του επέτρεπε να πηγαίνει σε άλλες πόλεις για ψώνια. Αγόραζε ρούχα και τρόφιμα και στη συνέχεια τα μετέφερε στο υπόγειο. Συχνά το έκανε τα βράδια, όταν ήταν λιγότερο πιθανό να τον παρατηρήσει κάποιος. Έτσι μπορούσε να συντηρεί την κρυφή του οικογένεια χωρίς οι γείτονες να υποψιάζονται τι συνέβαινε. Οι τεχνικές γνώσεις του Φρίτζλ είχαν ακόμη μεγαλύτερη σημασία. Η αστυνομία τον περιέγραψε ως ιδιαίτερα έξυπνο άνθρωπο. Στις πόρτες του υπογείου είχε εγκαταστήσει ηλεκτρικές κλειδαριές. Δεν μπορούσαν να ανοίξουν εύκολα χωρίς ειδικό κωδικό. Η κύρια πόρτα ήταν κατασκευασμένη από ενισχυμένο σκυρόδεμα. Ο μηχανισμός λειτουργούσε με τηλεχειριστήριο. Το τηλεχειριστήριο ήταν κρυμμένο πίσω από ράφια στο εργαστήριό του. Έτσι, ακόμη και αν κάποιος κατάφερνε να φτάσει μέχρι την πόρτα, δεν μπορούσε απλώς να την ανοίξει. Ο Φρίτζλ είχε δημιουργήσει μια πραγματική φυλακή.
και είχε φροντίσει να είναι δύσκολο να εντοπιστεί και ακόμη δυσκολότερο να παραβιαστεί. Η κακοποίηση της Ελίζαμπεθ είχε ως αποτέλεσμα 7 εγκυμοσύνες. Το πρώτο παιδί, η Κέρστιν, γεννήθηκε τον Αύγουστο του 1988. Η γέννα έγινε μέσα στο υπόγειο. Ο Φρίντζιλ δεν της παρήχε κανονικές ιατρικές συνθήκες. Για τη γέννα της είχε αφήσει απολυμαντικό, ένα βρώμικο ψαλίδι και ένα βιβλίο για τον τοκετό. Αυτό ήταν ουσιαστικά ό,τι είχε στη διάθεσή της. Αργότερα γεννήθηκαν και άλλα παιδιά. Ο Φρίντζιλ αποφάσισε ότι κάποια από αυτά θα έμεναν στο υπόγειο. Άλλα θα μεταφέρονταν επάνω. Και αυτή η απόφαση ήταν καθοριστική για το πώς θα μπορούσε να διατηρήσει το μυστικό του. 3 παιδιά παρέμειναν μαζί με την Ελίζαμπεθ κάτω από το σπίτι. Η Κέρστιν, ο Στέφαν και ο Φέλιξ. Τα παιδιά αυτά μεγάλωσαν χωρίς φυσιολογική επαφή με τον έξω κόσμο. Δεν γνώρισαν μια συνηθισμένη παιδική ζωή. Δεν μπορούσαν να βγουν έξω, δεν μπορούσαν να πάνε σχολείο, δεν μπορούσαν να συναντήσουν άλλους ανθρώπους. Ολόκληρος ο κόσμος τους ήταν περιορισμένος στο χώρο που είχε δημιουργήσει ο παππούς και πατέρας τους. Ο Φρίντζιλ είχε ένα διαφορετικό τρόπο να χειριστεί τα υπόλοιπα παιδιά. Όταν η Ελίζαμπεθ γέννησε το τρίτο της παιδί, τη Λίζα, ο Φρίντζιλ αποφάσισε ότι το μωρό θα έβγαινε από το υπόγειο όταν ήταν περίπου 9 μηνών. Το παιδί θα μεγάλωνε επάνω μαζί με τον ίδιο και τη σύζυγό του Ροζ Μαρί. Το ίδιο συνέβη και με άλλα 2 παιδιά. Η Λίζα, η Μόνικα και ο Αλεξάνδερ μεγάλωσαν επάνω ως παιδιά που, σύμφωνα με την ιστορία του Φρίντζιλ, είχαν εγκαταλειφθεί από την εξαφανισμένη Ελίζαμπεθ. Έτσι, η Ρόσμαρι τα μεγάλωσε ως εγγόνια της. Κανείς δεν γνώριζε ότι η βιολογική τους μητέρα βρισκόταν λίγα μέτρα κάτω από το πάτωμα. Ο Φρίντζιλ είχε φτάσει στο σημείο να χρησιμοποιεί ακόμη και τηλεφωνικούς θαλάμους για να διατηρήσει την ιστορία του. Κάποια στιγμή, αφού η Ελίζαμπεθ είχε γεννήσει ακόμη ένα παιδί, ο Φρίντζιλ πήγε σε τηλεφωνικό θάλαμο. Τηλεφώνησε στη σύζυγό του Ροζ Μαρί. Προσποιήθηκε ότι ήταν η Ελίζαμπεθ. Της ανακοίνωσε ότι επρόκειτο να αφήσει το παιδί μαζί της. Έτσι, κάθε νέο παιδί μπορούσε να ενταχθεί στην κατασκευασμένη ιστορία της εγκατάλειψης. Η Ροζ Μαρί πίστευε ότι τα παιδιά τα είχε αφήσει η κόρη της. Δεν γνώριζε ότι η κόρη της βρισκόταν ακόμη μέσα στο ίδιο σπίτι. Το 1996 η Ελίζαμπεθ γέννησε δίδυμα. Ένα από τα 2 αγόρια ονομάστηκε Μάικλ. Το βρέφος αντιμετώπισε σοβαρά προβλήματα αμέσως μετά τη γέννηση. Δυσκολευόταν να αναπνεύσει. Η κατάστασή του επιδεινώθηκε. Ο Φρίντζιλ όμως δεν κάλεσε ιατρική βοήθεια. Το βρέφος πέθανε. Το γεγονός αυτό αποτέλεσε αργότερα μια από τις κεντρικές κατηγορίες της δίκης. Οι εισαγγελείς υποστήριξαν ότι ο Φρίντζιλ ήταν υπεύθυνος για το θάνατο επειδή δεν αναζήτησε ιατρική βοήθεια. Ο ίδιος παραδέχτηκε ότι στη συνέχεια αποτέφρωσε το σώμα του βρέφους. Η εισαγγελέας Κριστιάνε Μπουρκχάιζερ, μιλώντας στους ενόρκους, ήταν απόλυτη. Αν ένας άνθρωπος αφήσει ένα σοβαρά άρρωστο βρέφος χωρίς ιατρική βοήθεια και αυτό πεθάνει, τότε, σύμφωνα με την κατηγορία, πρόκειται για ανθρωποκτονία. Στη συνέχεια στράφηκε προς τον Φρίντζιλ. Μιλώντας σχεδόν ψιθυριστά, του είπε ότι επρόκειται για τη δική του σάρκα και το δικό του αίμα. Και παρόλα αυτά είχε συμπεριφερθεί έτσι. Ο Φρίντζιλ κούνησε ελαφρά το κεφάλι. Δεν έδειξε, σύμφωνα με την περιγραφή, κάποια ιδιαίτερη συγκίνηση. Ένα από τα μεγάλα ερωτήματα της υπόθεσης ήταν η σύζυγος του Φρίντζιλ. Τι γνώριζε? Η Ροζ Μαρί επέμενε ότι δεν γνώριζε τίποτα για το υπόγειο. Υποστήριξε ότι πίστευε πως η Ελίζαμπεθ είχε φύγει από το σπίτι στα μέσα της δεκαετίας του 1980.
Πίστευε επίσης ότι τα 3 παιδιά που εμφανίστηκαν στην πόρτα της ήταν παιδιά της Ελίζαμπεθ. Η Ρόσμαρι δεν κατηγορήθηκε για κάποιο έγκλημα, όμως η αστυνομία δυσκολεύτηκε να δεχθεί ότι δεν είχε καταλάβει απολύτως τίποτα. Η αδελφή της, Κρίστιν, έδωσε στις αρχές μια διαφορετική εικόνα για τη συμπεριφορά του Φρίτζλ. Είπε ότι ο Φρίτζλ περνούσε συχνά ολόκληρα βράδια στο υπόγειο. Μερικές φορές έμενε εκεί όλη τη νύχτα και, σύμφωνα με την Κρίστιν, η Ρόσμαρι δεν επιτρεπόταν ούτε να του κατεβάσει έναν καφέ. Η Κρίστιν περιέγραψε τη μεγαλύτερη αδελφή της ως μια γυναίκα που ο Φρίτζλ κυριαρχούσε και υποτιμούσε συνεχώς δημόσια. Παρά τα ερωτήματα, η Ρόσμαρι δήλωνε ότι δεν είχε αντιληφθεί την πραγματική ζωή που εξελισσόταν κάτω από το σπίτι της. Τα χρόνια περνούσαν. Η Ελίζαμπεθ μεγάλωνε. Τα παιδιά της μεγάλωναν. Και ο Φρίτζλ συνέχιζε να ελέγχει τη ζωή τους. Μέχρι που συνέβη κάτι που δεν μπορούσε να προβλέψει. Η Κέρστιν αρρώστησε σοβαρά. Ήταν πλέον 19 ετών. Η κατάσταση της υγείας της έγινε τόσο σοβαρή, ώστε χρειαζόταν άμεση ιατρική περίθαλψη. Ο Φρίτζλ δεν είχε άλλη επιλογή. Έπρεπε να τη βγάλει από το υπόγειο. Για πρώτη φορά, μετά από δεκαετίες, ένα από τα παιδιά του έφτασε στον έξω κόσμο. Και αυτή η κίνηση θα οδηγούσε τελικά στην αποκάλυψη ολόκληρης της υπόθεσης. Οι γιατροί είδαν μια νεαρή γυναίκα σε πολύ σοβαρή κατάσταση. Χρειαζόντουσαν πληροφορίες για το ιατρικό ιστορικό της. Όμως ο Φρίτζλ υποστήριζε ότι η Κέρστιν ήταν απλώς εγγονή του. Η μητέρα της, έλεγε, ήταν η εξαφανισμένη Ελίζαμπεθ. Οι γιατροί χρειάζονταν τη μητέρα. Έτσι άρχισαν να αναζητούν τρόπο να επικοινωνήσουν μαζί της. Δημοσιοποιήθηκε έκκληση προς την Ελίζαμπεθ να εμφανιστεί. Η έκκληση έφτασε τελικά μέχρι το υπόγειο. Η Ελίζαμπεθ πληροφορήθηκε ότι η κόρη της βρισκόταν στο νοσοκομείο και τότε ο Φρίτζλ αναγκάστηκε να κάνει κάτι που δεν είχε κάνει για 24 χρόνια. Να την αφήσει να βγει. Στις 26 Απριλίου 2008 η Ελίζαμπεθ βγήκε από το υπόγειο. Ήταν 42 ετών. Είχε περάσει εκεί μέσα σχεδόν ολόκληρη την ενήλικη ζωή της. Μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο για να δει την Κέρστιν. Εκεί όμως οι αντιφάσεις στην ιστορία του Φρίτζλ άρχισαν να γίνονται αδύνατο να αγνοηθούν. Η αστυνομία άρχισε να ερευνά. Ο Φρίτζλ συνελήφθη. Αρχικά η Ελίζαμπεθ φοβόταν ακόμη να μιλήσει. Για 24 χρόνια ο πατέρας της την είχε κάνει να πιστεύει ότι η αντίσταση θα μπορούσε να είχε τραγικές συνέπειες. Όμως τελικά μίλησε και τότε αποκαλύφθηκε η αλήθεια. Η Ελίζαμπεθ δεν είχε φύγει ποτέ από την οικογένεια. Δεν είχε πάει σε αίρεση και δεν είχε εξαφανιστεί από επιλογή. Ήταν φυλακισμένη κάτω από το σπίτι. Οι αστυνομικοί χρειάζονταν τώρα να δουν το χώρο. Ο Φρίτζλ έδωσε τις πληροφορίες που απαιτούνταν για να ανοίξει η κρυφή πόρτα. Όταν οι αρχές μπήκαν στο υπόγειο, αντίκρισαν το χώρο στον οποίο η Ελίζαμπεθ και τα παιδιά της είχαν περάσει τόσα χρόνια. Τα στοιχεία επιβεβαίωναν την αφήγησή της. Δεν επρόκειτο για μια απλή ιστορία. Δεν ήταν ένας ισχυρισμός χωρίς αποδείξεις. Η φυλακή υπήρχε, οι πόρτες υπήρχαν, οι μηχανισμοί υπήρχαν και κάτω από το σπίτι υπήρχαν τα ίχνη μιας ζωής που είχε παραμείνει κρυφή για σχεδόν 1/4 του αιώνα. Ο Φρίτζλ οδηγήθηκε στη δικαιοσύνη. Αντιμετώπισε κατηγορίες για αιμομιξία, βιασμό, παράνομη κράτηση και στέρηση ελευθερίας, εξαναγκασμό, υποδούλωση και ανθρωποκτονία σε σχέση με το θάνατο του Μάικλ. Ο ίδιος παραδέχτηκε ότι είχε κατασκευάσει και χρησιμοποιήσει το υπόγειο, όμως προσπάθησε να παρουσιάσει διαφορετικά τα κίνητρά του. Μέσω των δικηγόρων του υποστήριξε ότι αρχικά είχε δημιουργήσει το χώρο για λόγους ασφάλειας. Ισχυρίστηκε ότι η Ελίζαμπεθ ήταν διαφορετική από τα υπόλοιπα παιδιά του, ότι έμενε έξω όλη τη νύχτα, ότι έπινε αλκοόλ,
ότι είχε προσπαθήσει να φύγει 2 φορές και ότι ο ίδιος την έφερνε πίσω στο σπίτι. Η υπεράσπισή του προσπάθησε να παρουσιάσει τις πράξεις του μέσα από αυτή τη διαστρεβλωμένη λογική. Η εισαγγελία όμως είχε μια εντελώς διαφορετική εικόνα. Δεν επρόκειτο για προστασία, επρόκειτο για έλεγχο. Η δίκη ξεκίνησε τον Μάρτιο του 2009, δυτικά της Βιέννης. Ο Φρίτζλ ήταν τότε 73 ετών. Ήταν η πρώτη φορά που εμφανιζόταν δημόσια από τη σύλληψή του σχεδόν 1 χρόνο νωρίτερα. Στις 9:25 το πρωί περπάτησε μέσα στη γεμάτη αίθουσα. Προσπάθησε να αποφύγει τις κάμερες. Κάλυψε το πρόσωπό του με ένα μπλε φάκελο που περιείχε τα δικαστικά έγγραφά του. Ένας δημοσιογράφος τον ρώτησε «Θα έχετε μια δίκαιη δίκη?» Ο Φρίτζλ δεν απάντησε. Ωστόσο, όσοι μπορούσαν να δουν το πρόσωπό του πίσω από το φάκελο, είπαν ότι χαμογελούσε. Λίγα λεπτά αργότερα, στις 9:33, μπήκαν στην αίθουσα οι 12 ένορκοι. 8 θα συμμετείχαν τελικά στην απόφαση. Οι υπόλοιποι 4 βρίσκονταν σε ετοιμότητα σε περίπτωση που κάποιος από τους βασικούς ενόρκους δεν μπορούσε να συνεχίσει. Γιατί η δίκη θα περιλάμβανε εξαιρετικά σκληρές λεπτομέρειες. Μεταξύ άλλων, θα ακούγονταν περίπου 11 ώρες προηχογραφημένης κατάθεσης της Ελίζαμπεθ. Η εισαγγελέας Κριστιάνε Μπουρκχάιζε προειδοποίησε τους ενόρκους ότι ο Φρίτζλ μπορεί με την πρώτη ματιά να έμοιαζε με έναν καλό ηλικιωμένο άνδρα. Τους ζήτησε όμως να μην ξεχάσουν κάτι. Από τη στιγμή της σύλληψής του δεν είχε δείξει, σύμφωνα με την κατηγορία, πραγματική μεταμέλεια. Ο δικηγόρος του, Ρούντολφ Μάιερ, ζήτησε από τους ενόρκους να παραμείνουν αντικειμενικοί. Τους είπε να προσπαθήσουν να δουν τον κατηγορούμενο ως άνθρωπο, παρά τον τρόπο με τον οποίο είχε περιγραφεί. Στη συνέχεια όμως, η εισαγγελέας άρχισε να περιγράφει τι είχε συμβεί στην Ελίζαμπεθ. Τη φυλάκισε όταν ήταν 18 ετών. Τη βίαζε επανελειμμένα. Και η κακοποίηση είχε ως αποτέλεσμα 7 παιδιά. Ένα από αυτά πέθανε. Η εισαγγελέας στράφηκε στους ενόρκους και είπε «Αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι φόνος». Ο Φρίτζλ δήλωσε ένοχος για την αιμομιξία. Στην κατηγορία του εξαναγκασμού, δηλαδή στις απειλές ότι θα σκότωνε ή θα έβλαπτε την οικογένεια αν προσπαθούσαν να φύγουν, δήλωσε επίσης ένοχος. Αναγνώρισε ότι είχε στερήσει από τα παιδιά την ελευθερία τους. Για τη σεξουαλική κακοποίηση δήλωσε μερικώς ένοχος. Αλλά στο κεντρικό σημείο της υπόθεσης, το θάνατο του Μάικλ, δήλωσε αθώος. Η δίκη όμως είχε ένα ακόμη ιδιαίτερα σημαντικό στοιχείο. Η Ελίζαμπεθ δεν χρειάστηκε να καθίσει απέναντι από τον πατέρα της. Η κατάθεσή της είχε καταγραφεί σε βίντεο. Οι ένορκοι θα την παρακολουθούσαν σε μια μεγάλη οθόνη. Ο λόγος ήταν προφανής. Οι αρχές δεν ήθελαν να υποχρεώσουν μια γυναίκα που είχε περάσει 24 χρόνια φυλακισμένη και κακοποιημένη από τον πατέρα της να βρεθεί ξανά πρόσωπο με πρόσωπο μαζί του. Ο Φρίτζλ τελικά παραδέχτηκε την ενοχή του για όλες τις κατηγορίες. Στις 19 Μαρτίου του 2009 καταδικάστηκε σε ισόβια κάθυρξη. Κρίθηκε ένοχος για τις πράξεις που είχαν καταστρέψει τη ζωή της κόρης του και των παιδιών της. Η ποινή του περιλάμβανε κράτηση σε ειδική ψυχιατρική σοφρονιστική μονάδα. Για την αυστριακή δικαιοσύνη, η υπόθεση είχε πλέον ολοκληρωθεί. Για την Ελίζαμπεθ όμως, εκείνη ήταν μόνο η αρχή μιας εντελώς διαφορετικής ζωής. Μετά την αποκάλυψη, η Ρόσμαρι συνάντησε ξανά την Ελίζαμπεθ στο νοσοκομείο. Η εικόνα της Ελίζαμπεθ ήταν πολύ διαφορετική από αυτή που θα περίμενε κανείς από μια γυναίκα 42 ετών. Ήταν οχρή και φαινόταν πολύ μεγαλύτερη από την πραγματική της ηλικία, έπειτα από τις συνθήκες τις οποίες είχε ζήσει. Η Ρόσμαρι φέρεται να της είπε «Λυπάμαι πολύ, δεν είχα ιδέα».
Η Ρόσμαρι δεν κατηγορήθηκε ποτέ για συμμετοχή στα εγκλήματα. Η Ελίζαμπεθ και τα 6 παιδιά που επέζησαν μεταφέρθηκαν σε ασφαλή τοποθεσία. Η οικογένεια προσπάθησε να ξεκινήσει από την αρχή. Για την Ελίζαμπεθ, η ελευθερία δεν σήμαινε ότι όλα είχαν ξαφνικά γίνει φυσιολογικά. Για 24 χρόνια, ο κόσμος της ήταν περιορισμένος. Τα παιδιά που είχαν μεγαλώσει στο υπόγειο έπρεπε τώρα να μάθουν πώς λειτουργεί ο έξω κόσμος, να γνωρίσουν ανθρώπους, να βγουν έξω, να ζήσουν σε κανονικούς χώρους, να καταλάβουν έναν κόσμο που μέχρι τότε υπήρχε μόνο ως κάτι μακρινό και απαγορευμένο. Η Ελίζαμπεθ εγκαταστάθηκε με τα 6 επιζώντα παιδιά της σε ασφαλές μέρος. Οι λεπτομέρειες της νέας του ζωής κρατήθηκαν μακριά από τη δημοσιότητα. Και αυτό ήταν σημαντικό. Για πρώτη φορά, η οικογένεια είχε το δικαίωμα να ζήσει χωρίς ο Φρίτζλ να ελέγχει κάθε της κίνηση. Ο Φρίτζλ παρέμεινε έγκλειστος. Με τα χρόνια, η υγεία του επιδεινώθηκε. Έγινε γνωστό ότι αντιμετώπιζε σοβαρά προβλήματα υγείας, μεταξύ των οποίων προχωρημένη άνοια. Το 2024, Αυστριακό δικαστήριο ενέκρινε τη μεταφορά του από την ειδική ψυχιατρική κράτηση σε κανονική φυλακή. Αυτό δεν σήμαινε ότι αφέθηκε ελεύθερος. Η ισόβια ποινή του παρέμενε σε ισχύ. Η αλληγή αφορούσε το καθεστώς και το χώρο κράτησής του. Ο άνθρωπος που είχε κατασκευάσει μια υπόγεια φυλακή για την κόρη του θα παρέμενε ο ίδιος κρατούμενος που είχε καταδικαστεί σε ισόβια. Ίσως το πιο δύσκολο ερώτημα αυτής της υπόθεσης είναι ένα. Πώς ήταν δυνατόν να συμβαίνει κάτι τέτοιο για 24 χρόνια? Πώς μπορούσε ένας άνδρας να κρατά την κόρη του και τα παιδιά της κάτω από το σπίτι του, ενώ η οικογένεια ζούσε επάνω? Πώς μπορούσε να αγοράζει τρόφιμα, ρούχα και άλλα απαραίτητα χωρίς να κινεί υποψίες? Πώς μπορούσε να διατηρεί την ιστορία ότι η Ελίζαμπεθ είχε φύγει? Και πώς μπορούσε ένα ολόκληρο οικογενειακό περιβάλλον να μην γνωρίζει τι υπήρχε πίσω από μια κλειδωμένη πόρτα? Η απάντηση δεν βρίσκεται σε ένα μόνο πράγμα. Ο Φρίτζλ χρησιμοποίησε την τεχνική του γνώση. Χρησιμοποίησε το σπίτι, χρησιμοποίησε τις δικαιολογίες για τις μετακινήσεις του, χρησιμοποίησε ψεύτικες επιστολές, την κοινωνική εικόνα του και πάνω από όλα χρησιμοποίησε τον φόβο. Τον Αύγουστο του 1984, μια 18χρονη κοπέλα μπήκε σε ένα υπόγειο. Δεν γνώριζε ότι η πόρτα πίσω της θα παρέμεινε κλειστή για 24 χρόνια. Δεν γνώριζε ότι εκεί θα γεννούσε 7 παιδιά. Δεν γνώριζε ότι 3 από αυτά θα απομακρύνονταν από εκείνη και θα μεγάλωναν επάνω, μέσα στην ίδια οικογένεια. Δεν γνώριζε ότι ένα από τα παιδιά της θα πέθαινε χωρίς να λάβει την ιατρική βοήθεια που χρειαζόταν. Και δεν γνώριζε ότι ο άνθρωπος που θα έπρεπε να την προστατεύει θα ήταν εκείνος που θα κατέστρεφε τη ζωή της. Ο Γιώζεφ Φρίτσλ κατάφερε για χρόνια να παρουσιάζει την Ελίζαμπεθ ως μια κόρη που είχε απλώς φύγει. Η πραγματικότητα ήταν ότι την είχε εξαφανίσει ο ίδιος. Την είχε κλειδώσει κάτω από το σπίτι του και είχε δημιουργήσει έναν κόσμο στον οποίο εκείνος αποφάσιζε πότε θα υπάρχει φως, πότε θα υπάρχει φαγητό, πότε θα ανοίξει μια πόρτα και πότε θα ξανακλείσει. Για 24 χρόνια η αλήθεια βρισκόταν κυριολεκτικά κάτω από τα πόδια των ανθρώπων που ζούσαν εκεί και τελικά δεν αποκαλύφθηκε από μια μεγάλη αστυνομική επιχείρηση. Αποκαλύφθηκε επειδή ένα κορίτσι αρρώστησε. Ένα νοσοκομείο έκανε ερωτήσεις και μια μητέρα αποφάσισε μετά από 24 χρόνια να μιλήσει. Η Ελίζαμπεθ βγήκε από εκείνο το υπόγειο στις 26 Απριλίου του 2008. Βγήκε ως μια γυναίκα 42 ετών που είχε χάσει 24 χρόνια από τη ζωή της, αλλά βγήκε μαζί με τα παιδιά της. Και αυτή τη φορά η πόρτα άνοιξε προς τα έξω. Δεν υπήρχε πλέον κανείς που να μπορεί να την κλειδώσει ξανά εκεί μέσα. Και ίσως αυτό
να είναι το σημαντικότερο σημείο αυτής της ιστορίας, γιατί η υπόθεση του Γιώζεφ Φρίτζλ δεν τελειώνει με την καταδίκη του. Τελειώνει με την ελευθερία των ανθρώπων που εκείνος προσπάθησε να κρατήσει κρυμμένους από ολόκληρο τον κόσμο. 24 χρόνια στο σκοτάδι, 24 χρόνια σιωπής και τελικά η αλήθεια βγήκε στην επιφάνεια. Αν κάποιος από το περιβάλλον του Φρίτζλ είχε υποψιαστεί τι πραγματικά συνέβαινε, πιστεύετε ότι θα μπορούσε να είχε σώσει την Ελίζαμπεθ και τα παιδιά της?